5 μύθοι και αλήθειες για τα συνθετικά διαμάντια. Παραγωγικοί παράγοντες. Η τεχνολογία πίσω από τα συνθετικά διαμάντια άλλαξε ριζικά τη βιομηχανία. Παρά τη σύγχυση που συχνά υπάρχει γύρω από τον τρόπο παραγωγής τους, υπάρχουν δύο τρόποι κρυστάλλωσης συνθετικών. Ο ένας βασίζεται σε προηγμένες βιομηχανικές τεχνικές και μιμείται τις φυσικές συνθήκες δημιουργίας και όχι σε απλές εργαστηριακές μεθόδους. Πολλοί πιστεύουν ότι τα συνθετικά διαμάντια είναι κάτι ολοκαίνουργιο. Στην πραγματικότητα, η τεχνολογία παραγωγής τους ξεκινά ήδη από το 1953 και εξελίχθηκε σταδιακά με την πρόοδο της επιστήμης. Μια ακόμη διαδεδομένη εντύπωση είναι ότι υπάρχει μόνο μία μέθοδος παραγωγής εργαστηριακών διαμαντιών. Στην πραγματικότητα, σήμερα χρησιμοποιούνται δύο βασικές τεχνικές: η HPHT, υψηλή πίεση και υψηλή θερμοκρασία, και η CVD, χημική ατμική εναπόθεση. Πολλοί θεωρούν ότι τα εργαστηριακά διαμάντια προορίζονται μόνο για κοσμήματα. Η πραγματικότητα είναι πολύ διαφορετική. Ένα μεγάλο μέρος χρησιμοποιείται στη βιομηχανία, σε κινητά, τρυπάνια, ιατρικά μηχανήματα και ηλεκτρονικά κυκλώματα, λόγω των μοναδικών τους ιδιοτήτων. Συμπέρασμα: η διαφορά ανάμεσα σε φυσικά και συνθετικά διαμάντια δεν βρίσκεται μόνο στην προέλευση, αλλά στη διαφάνεια, την ποιότητα και τον σκοπό χρήσης. Για τον αγοραστή, είναι σημαντικό να γνωρίζει ακριβώς τι επιλέγει.